Λοιπόν, βγάζουμε τις βίδες από το παλιό. Τώρα δηλαδή βγαίνει εύκολα η δικιά μου τηλεόραση για κλέψιμο. Πιο εύκολα. Πρέπει να κάνει αυτό, θα βγάλει την ίδια. Δηλαδή αυτό κρατάμε. Αυτό πάρτο, δεν χρειάζεται πια. Πού είναι, έφυγε. Πώς το ρε παιδί μου. Οδυσσέα, το θες αυτό? Λοιπόν, τραβάμε αυτά εδώ για να βγουν. Καπάκι. Θες να έρθεις από εκεί. Πάτα stop. Για να βγει το ντουλαπάκι τραβάμε 1, 2 και βγήκε. Ευτυχώς το έχω πλύνει δηλαδή. Λοιπόν, το αυτοκίνητο είναι του Audi. Δεν θέλω εισαγωγές παιδιά, ντροπή. Γιατί άμα βρουν τίποτα κάτω με κράτανε. Κάτσε εγώ μόνο παίρνω. Λοιπόν, κάτσε να το τραβήξω εγώ από κοντά. Έχει μια βίδα ακριβώς εδώ, αυτή εδώ, την οποία βγάζουμε. Κάτι άσπρα τα οποία Θα τα βγάλεις εσύ, τα πιέζουν για να... Το βγάζουμε από εδώ, το βγάζουμε και την άλλη και το τραβάμε. Ωραία. Χάρηκα και εγώ, θα ξαναλέμε την άλλη εβδομάδα. Γεια. Excuse me. Και βγήκε το παλιό. Βγάζουμε από το παλιό αυτά εδώ τα βυσματάκια και τα βάζουμε στο καινούριο. Τώρα την έχουμε κάνει διαδικασία. Είναι για να μην τρίζει. Λοιπόν, και βάζουμε τη βάση. Την παλιά. Εδώ. Έτσι. Μας έχει και βιδούλες στην... Βάζουμε και τις βιδούλες του. Ναι, σε ευχαριστώ. Μπήκε μέσα και το iPhone και το Destiny. Παίζουνε και τα δύο, λες? Τώρα, κοίτα, το Destiny δεν έχει χάρτες. Ναι. Θα το ανεβάσουμε στο site που θα το βάζεις. Το iPhone παίζει να θέλει κάποια Λοιπόν, θα ανεβάσουμε όλες τις φωτογραφίες. Αναλυτικά το τρέχεις όλα και θα κάνεις Θα το δούμε όλοι ή θα στείλεις μήνυμα στον καθένα? Αντίστοιχα βάζουμε και την άλλη τις βίδες. Εντάξει, κλείστε τώρα. Βάζουμε κεραία GPS, κεραία ραδιοφώνου και συνδέουμε το βίσμα που έχει μέσα και το κουμπώνουμε. Και είναι έτοιμο. Βιδών από πίσω, αυτές που δείξαμε.
όπως θα δεις τη βίδα εκεί πέρα. Είναι αυτή εδώ πέρα. Φαίνεται, μια βίδα η οποία είναι αντίστοιχα και από την άλλη μεριά. Βέβαια είναι λίγο πιο δύσκολο να μπει από την άλλη. Λοιπόν, την κεραιούλα, πατάμε το καπάκι εδώ αν δεν έχει βάλει τίποτα άλλο. Την άλλη. Όχι. Περνάμε το καλώδιο από εδώ, πάνω από τον οδηγό του τιμονιό και βγαίνει κατευθείαν εδώ. Τώρα ξαναβάζουμε το λαμπάκι. Κάνουμε το γέρνουμε έτσι λίγο να περάσουν τα δύο αυτά και τα πάνω. Και κουμπώνουμε πίσω τις βάσεις